Οι άθλοι του Θησέα. Θα ακουστούν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί Στέλιος Δρύβας, Βασίλης Κολοβός, Τάσος Μασμανίδης, Κατερίνα Πετούση, Νίκος Πόγκας, Γιώργος Χριστόπουλος. Μετάφραση Τάσος Βασιλιάδης. Τεχνική επεξεργασία Αριστίδης Τσιρίκος. Σκηνοθετική επιμέλεια, προσαρμογή κειμένων Νίκος Πόγκας. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο 87. Εγώ σε μεγάλωσα, Θησέα, και σου έμαθα ό,τι ήξερα, αγόρι μου. Εσύ τώρα θα έχεις το λόγο. Σε περιμένουν μεγάλα κατορθώματα. Να θυμάσαι, η δύναμη που έχεις στα χέρια σου πρέπει να εξυπηρετεί μόνο το καλό. Ορκίζομαι. Και τώρα πήγαινε στην Αθήνα. Ο βασιλιάς εκεί είναι ο Αιγαίας, είναι ο πατέρας σου. Από τα σανδάλια και το σπαθί θα σε αναγνωρίσει, Θησέα. Ήρθε το πλοίο από την Κρήτη για να πάρει το φόρο, μεγαλειότατε. Όχ, αυτός ο προσβλητικός, αυτός ο φοβερός φόρος. Κι άλλο κακό, μεγαλειότατε. Στις πεδιάδες της χώρας σου εμφανίστηκε ένας φοβερός κάπρος και τρώει τους ανθρώπους. Αλλά δεν είναι μόνον αυτό. Μιλάνε για έναν φοβερό ληστή που τον λένε Προκρούστη. Αυτός... Σώπα, οι θεοί μου στέλνουν αυτές τις δοκιμασίες. Φαίνεσαι κουρασμένος, καλέ μου ταξιδιώτη. Έλα να φας και να ξεκουραστείς. Με χαρά θα σου παραχωρήσω τη θέση μου, το κρεβάτι του Προκρούστη. Ο δρόμος μου είναι μακρύς και η πρότασή σου ευπρόσδεκτη. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, φίλε μου, πολύ ωραία. Και τώρα ξάπλωσε. Πρέπει να ξεκουραστείς. Όπως το φανταζόμουνα. Δεν έχεις τα σωστά μέτρα. Μέτρα? Όλο το μπέρδεμα στον κόσμο γίνεται επειδή δεν υπάρχει ένα ενιαίο μέτρο για όλους. Το κρεβάτι μου αυτό είναι το πραγματικό μέτρο για όλα. Πρέπει να σε φέρω στα μέτρα του. Και πώς θα το κάνεις αυτό? Πολύ απλό. Θα σου κόψω τα πόδια. Και αν ήταν πιο κοντά από το κρεβάτι σου? Θα τα τεντώναμε.
Τι κάνεις εκεί? Τώρα θα δεις. Φίλε μου, περισσεύεις από το κρεβάτι ένα ολόκληρο κεφάλι. Έλα στα μέτρα του. Τι γίνεται εδώ? Μη ρωτάς, ξένε. Είναι φόρος που πληρώνει ο βασιλιάς μας, ο Αιγαίας, στο βασιλιά της Κρήτης Μίνωα. Κάθε 9 χρόνια, 7 καλύτεροι νέοι και 7 καλύτερες νέες στέλνονται στην Κρήτη για να φαγωθούν από το Μινόταυρο. Ω Γιέ μου, μοναδικέ μου, την κατάρα μου να έχεις, Αιγαία. Θυσιάζεις τα καλύτερά μας παιδιά. Ας σε τιμωρήσουν οι θεοί. Θα επιστρέψουμε με λευκά πανιά. Εάν είναι γραφτό να πεθάνουμε, τα πανιά θα παραμείνουν μαύρα. Αφήστε το γιο στη μητέρα. Θα πάω εγώ γι' αυτόν. Είναι νωρίς να απελπίζεστε. Η πίστη στη νίκη είναι το παν για την επιτυχία. Αυτά μου δίδαξε ο σοφός κένταυρος Χείρον. Στεριά! Βλέπω την Κρήτη! Πατέρα, πάλι ζητάει θύματα. Όλα γίνονται με τη θέληση των θεών, Αριάδνη κόρη μου. Τιμή στο Διόνυσο, ήρθανε! Ποιος θα βρεθεί να νικήσει το Μινόταυρο? Μα γιατί να γίνει αυτό, κόρη μου? Ο Μινόταυρος είναι η δύναμή μας. Οι εχθροί μας φοβούνται και αυτό είναι πολύ καλό. Θα ήθελα να έβλεπα αυτόν που θα τολμούσε να σε ακούσει. Ποτέ δεν θα κατάφερνε να βγει από εκεί. Τιμή στο Διόνυσο. Κανείς ακόμα δεν βρήκε την έξοδο από το λαβύρινθο. Κανείς!